Αδιάκοπος ο χορός των Ρίχτερ, οι εκτιμήσεις των ειδικών και όλα τα σενάρια τη συνέχεια. Αποκλεισμένοι λόγω μποφόρ σήμερα η Σαντορίνη. Σε αναβρασμό παραμένουν οι επιστήμονες για ακόμη ένα 24ωρο. Προσπαθώντας να προβλέψουν πώς θα εξελιχθεί το πρωτοφανές για τα ελληνικά δεδομένα φαινόμενο μεταξύ Αμοργού και Σαντορίνης. Η αρχική εκτίμηση της Επιτροπής Εκτίμησης Σεισμικού Κινδύνου ήταν ότι η σεισμική δραστηριότητα στις Κυκλάδες θα είναι ιδιαίτερα έντονη, και αυτό εξακολουθεί να ισχύει, παρά τις διακυμάνσεις που παρουσιάζει, δήλωσε σήμερα το πρωί ο Ευθύμης Λέκας, που αφήνει πλέον ανοιχτό το σενάριο για σεισμό πάνω από 6 Ρίχτερ τελικά. Υπάρχουν δεκάδες ρήγματα μεταξύ Αμοργού και Σαντορίνης και σταδιακά ενεργοποιούνται το ένα ρήγμα μετά το άλλο. Ο πρόεδρος του Οργανισμού Αντισεισμικού Σχεδιασμού και Προστασίας δήλωσε πως θα έλεγε ότι υπάρχει μικρή αλλά συγκεκριμένη πιθανότητα να έχουμε τη γέννηση κάποιου ισχυρού σεισμού που μπορεί να φτάσει στα 6 Ρίχτερ ή και πιο πάνω. Ένα σεισμός του 6, 6,2, 6,3 και 6,5 δεν είναι απίθανο σενάριο. Ο πετρολόγος φυσιολόγος του ΕΚΠΑ, Δημήτρης Κωστόπουλος, υποστήριξε επίσης πως ένας σεισμός από 6 έως 7 βαθμούς της κλίμακας Ρίχτερ θα μπορούσε να οδηγήσει σε άνοδο μάγματος. Οι σεισμοί της Ανίδρου, μας λένε οι σεισμολόγοι, είναι τεκτονικοί. Αυτό σημαίνει ότι έχουν μία πολύ έντονη διατμηματική παραμόρφωση. Όσο μεγαλύτερος είναι ο σεισμός, τόσο μεγαλύτερες είναι και οι δυνάμεις που επενεργούν, αλλά τόσο μεγαλύτερες είναι και οι αλλαγές των δυνάμεων αυτού, όπως και η απόσταση στην οποία αποσβαίνονται αυτές οι δυνάμεις. Αυτοί οι τεκτονικοί σεισμοί, όσο είναι μακριά από το ηφαίστειο Κολούμπο και τη Σαντορίνη, και είναι έως και 5 Ρίχτερ, είμαστε ασφαλείς. Αν όμως το σεισμογενές ρήγμα είναι κοντά στο μαγματικό θάλαμο του Κολούμπο, που είναι κατά 42% γεμάτο στίγμα, μία πιθανή αλλαγή τάσεων είναι δυνατόν να φέρει αποσυμπίωση στο μαγματικό θάλαμο. Αυτό πρακτικά σημαίνει απόμειξη των αερίων που είναι διαλυλημένο μέσα στο μάγμα, η οποία θα ελαττώσει την αντοχή των πετροπάτων, με αποτέλεσμα να έχουμε έξοδο μάγματος, που σημαίνει έκρηξη ηφαιστείου. Όπως διευκρίνησε ο ηφαιστειολόγος, αυτό θα μπορούσε να συμβεί με ένα σεισμό μεγέθους 6 έως 7 Ρίχτερ. Αναφορικά με το σενάριο ενός μεγαλύτερου σεισμού, ο Κώστας Παπαζάχος υποστήριξε τα εξής. Αν δείτε το χάρτη, το ρήγμα της Ανίδρου που περνάει πάνω από το νησί έχει μήκος 15 χιλιόμετρων. Αυτό το μήκος μπορεί να δώσει ένα σεισμό περίπου 6,2 με 6,3 Ρίχτερ. Παρόλο που σύμφωνα με τα στοιχεία το ρήγμα έχει σπάσει σε μικρότερα κομμάτια ελεύθερα, δεν μπορεί να αποκλειστεί και αυτό το σενάριο. Απομακρύνεται όμως η πιθανότητα αυτή γιατί έχει σπάσει γύρω-γύρω το ρήγμα. Τόνισε παράλληλα πως είναι ακραίο και πρακτικώς αδύνατο να πάμε σε ένα πολύ μεγαλύτερο σεισμό. Αν γίνει ο κύριος σεισμός, θα το καταλάβουμε όλοι και πολύ περισσότερο η Σαντορίνη, και θα έχουμε και κάποιες επιμερούς επιπτώσεις. Η αποκλιμάκωση θα πάρει καιρό, γιατί θα έχει μεγάλη μετασεισμική ακολουθία. Μέσα στο επόμενο διάστημα, στους επόμενους μήνες, θα συνεχίζονται οι μεγάλοι μετασεισμοί. Οι παροδικές μεταβολές στη σεισμικότητα είναι συνηθισμένες. Έτσι, οι επόμενοι 2-3 μήνες θα είναι επιφυλακής για τη Σαντορίνη. Η μεγάλη γέννηση σεισμών ενδιαμέσου μεγέθους δεν είναι γενικά μια διαδικασία που εκτονώνει την ενέργεια και οδηγεί σε ύφεση και μετά τελειώσαμε. Η μεγάλη και αυξημένη γέννηση σεισμών έχουν δείξει ότι είναι ένα ανησυχητικό φαινόμενο και μπορεί να οδηγήσει στη γέννηση ενός πιο μεγάλου σεισμού. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο σεισμός θα γίνει σώνη και καλά. Μπορεί να έχουμε μια παρατεταμένη ακολουθία που σε 1-2 μήνες να συνεχίζει να σπάει. Τα 5,5 Ρίχτερ δεν είναι τόσο μεγάλο σεισμός γενικά. Το επίκεντρο είναι στην Άνυδρο. Ένα σεισμός εκεί θα ενοχλήσει τη Σαντορίνη, αλλά δεν θα προκαλέσει σοβαρές βλάβες. Είναι ένα καλό σενάριο το 5,5 Ρίχτερ, είπε αρχικά. Και συνέχισε. Το ρήγμα της Αμοργού το 1956 έκανε ένα τεράστιο σεισμό. Το μεγαλύτερο επιφανειακό σεισμό του 20ου αιώνα στην Ευρώπη, της τάξης του 7,5 Ρίχτερ περίπου. Για να μαζευτεί παρόμοια ενέργεια, απαιτεί πάνω από 500 με 2.000 χρόνια. Οπότε δεν μας ανησυχεί αυτό το ρήγμα. Απειδισμένοι δηλώνουν οι κάτοικοι της Σαντορίνης, αλλά και της Ανάφης και των γύρω νησιών από τους συνεχείς σεισμούς που υποστηρίζουν πως κάθε 4 λεπτά κουνάει. Μιλώντας στην ΕΡΤ, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος υποστήριξε πως βασιζόμενοι στις εισηγήσεις των ειδικών στα μοντέλα τα οποία ήδη εκτελούν, η πολιτεία κάνει την καλύτερη δυνατή προετοιμασία και την πιο έγκυρη προετοιμασία, ούτως ώστε να ενημερώνονται οι κάτοικοι των περιοχών, εν προκειμένου της Σαντορίνης και των περιοχών που πρέπει να ενημερωθούν, και σε περιπτώσεις που χρειαστεί να γίνουν κάποιες ενέργειες, αυτές είναι κατάλληλα προετοιμασμένες. Αυτό το δείχνει και ο κρατικός μηχανισμός αυτές τις μέρες και εδώ και αρκετές ημέρες, πριν ακόμα πάρει δημοσιότητα το θέμα. Το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας προσπαθεί να είναι έτοιμο με το μεγαλύτερο δυνατό τρόπο σε όλα τα ενδεχόμενα.
Θέλουμε να αποφύγουμε και τον εφησυχασμό, αλλά και τη μεγάλη κινδυνολογία. Γι' αυτό και γίνεται η σημερινή σύσκεψη, για να μπουν κάποια πράγματα σε μια σειρά, με βάση τις εκτιμήσεις και τις εισηγήσεις ειδικών επιστημόνων, οι οποίοι θα αναλύσουν όλα τα ενδεχόμενα. Πρόσθεσε παράλληλα πως αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι να υπάρχουν όλα τα πρωτόκολλα ασφαλείας, τα οποία να φτάνουν σε κάθε κάτοικο της περιοχής, ούτως ώστε να ξέρει ποιες διαδρομές να αποφεύγει. Πώς να κινείται αυτές τις μέρες, τι να προσέξει, ποιες περιοχές είναι πιο επικίνδυνες και σε περίπτωση που συμβεί κάτι να υπάρχουν σε ετοιμότητα όλα τα μοντέλα που πρέπει να εφαρμοστούν για κάθε επιμέρους περίπτωση. Το νησί σήμερα είναι αποκλεισμένο, κάτι που σημαίνει πως δεν θα μπορέσουν να ταξιδέψουν σήμερα οι κάτοικοι. Σύμφωνα με πληροφορίες, στη νέα σύσκεψη πέρα του Πρωθυπουργού για την Υπουργού Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας Βασίλη Κεκίλα, το λόγο θα πάρουν οι καθηγητές Λέκας και Παπαζάχος, ο Κώστας Συνολάκης και η Εύη Νομικού, που κάνει μετρήσεις για την ηφαιστειακή δραστηριότητα. Παράλληλα, αναμένεται να ανακοινωθούν και ευρύτερα μέτρα, ενώ θα αξιολογηθεί και η κατάσταση με τη λειτουργία σχολείων και υπηρεσιών, καθώς το ισχύον καθεστώς περιορισμών εκπνέει την Παρασκευή. Με τη Σαντορίνη να μην σταματά να χορεύει στους ρυθμούς του Εγκέλαδο, ο προβληματισμός των κατοίκων παραμένει για το κατά πόσο οι συνεχιζόμενοι σεισμοί συνδέονται τελικά με το υποθαλάσσιο ηφαίστειο του Κολούμπο. Οι περισσότεροι ειδικοί πάντως επισημαίνουν ότι οι σεισμοί στη Σαντορίνη είναι τεκτονικοί και όχι ηφαιστειακοί, όπως χαρακτηριστικά ανέφερε ο σεισμολόγος Γεράσιμος Παπαδόπουλος. Ωστόσο, η ανησυχία εντείνεται, καθώς δεν μπορεί να αποκλειστεί ένας μεγάλος σεισμός που θα προκαλούσε τσουνάμι ή ηφαιστειακή έκρηξη στη Σαντορίνη. Χαρακτηριστική ήταν η τοποθέτηση από το Διευθυντή Ερευνών του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου Αθηνών, Θανάση Κανά. Προέκυψε από την ύπαρξη ρηγμάτων στον πυθμένα μεταξύ Αμοργού και Σαντορίνης, τα οποία έχουν ένα μήκος. Το μήκος του ρήγματος ορίζει το δυναμικό του. Υπάρχει εκτίμηση ότι δεν πρόκειται να έχουμε σεισμό πάνω από 6 ρίχτερ. Όμως αυτό δεν είναι σίγουρο. Αν γίνει όμως αυτός ο σεισμός, μπορεί να δημιουργήσει μια κατολίσθηση, η οποία μπορεί να δημιουργήσει και ένα τσουνάμι. Οπότε αυτό είναι ένα πιθανό σενάριο. Δεν είναι όμως πιθανότερο. Το πιθανότερο είναι να εξελιχθεί η ακολουθία αυτή χωρίς να έχουμε παρετέρω κλιμάκωση. Σε καμία περίπτωση όμως δεν θα έχουμε έκρηξη, ξεκαθάρισε ο καθηγητής γεωλογίας Ευθύμης Λέκας.